Γεια σας φίλοι μου. Λοιπόν, σήμερα τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε μια πάρα πολύ ωραία ζακέτα. Την έχετε δει σίγουρα μέσα στο YouTube. Είναι η κλασική εξάγωνη που μετά τη διπλώνουμε και βγαίνουν τα μανίκια, μονοκόμματη ζακέτα δηλαδή. Η διαφοροποίηση που έχω κάνει εγώ, ποια είναι. Επειδή με το κλασικό μοτίβ της γιαγιάς έχει πάρα πολλές τρύπες. Δηλαδή το κλασικό μοτίβ της γιαγιάς είναι 3, 2 στον αέρα και πάει λέγοντας την έχουμε κάνει σε καλοκαιρινή ζακετούλα. Έχει όμως πολλές τρύπες, δηλαδή δεν είναι χρηστική για το χειμώνα με αυτό το μοτίβ. Εγώ λοιπόν πήρα το σχέδιο, το εξάγωνο, αλλά το μετέτρεψα σε άλλο μοτίβ, για να βγει πιο συμπαγές από ό,τι βγαίνει το μοτίβ της γιαγιάς. Αυτή είναι η διαφοροποίηση. Μετά βέβαια, εντάξει, θα του πλέξουμε τα γιακαδάκια του, τα αυτά του, όλα, πατούρα μπροστά, πατηλέτες κανονικά. Και κάτι άλλο. Επειδή εμένα μου αρέσει οι ζακέτες να καλύπτουν τα οπίστια, δηλαδή να είναι, κορίτσια μου, τουλάχιστον μέχρι εδώ. Εκεί. Εκτός αν είναι σανέλ ζακέτα και είναι μέχρι εδώ. Άλλο αυτό. Αλλά οι ζακέτες οι κανονικές να καλύπτουν τα οπίστια. Γι' αυτό λοιπόν, επειδή αυτές οι εξάγωνες είναι πιο κοντές και τα μανίκια σταματάνε εκεί, γιατί για να καταλάβετε πώς λειτουργεί αυτό. Το μπροστινό, δηλαδή από εδώ μέχρι εδώ, το φάρδος αυτό θα βγει και το φάρδος του μανικιού. Αναγκαστικά. Επειδή είναι εξάγωνη. Άρα, από εδώ μέχρι εδώ φυσικά το μανίκι μετά θα βγει τόσο. Δεν θέλω όμως εγώ να μου βγει το μανίκι τόσο. Και τι θα κάνουμε. Αφού την τελειώσουμε τη ζακέτα, θα κάνουμε μια επέκταση κάτω στο εξάγωνο κομμάτι, αφού έχουμε βγάλει τα μανίκια. Θα σας δείξω εγώ τώρα τι εννοώ. Να τη φτάσουμε μέχρι εδώ. Όπως και τα μανίκια, επειδή θα έχουν φτάσει μέχρι εκεί, αναγκαστικά δεν πάει παρακάτω, γιατί είπαμε είναι αυτό το φάρδος, το μανίκι. Θα το κατεβάσουμε προς τα κάτω κλείνοντας και θα του κάνουμε μια ωραία μανσέτα. Οπότε να γίνει μια κανονική σουλουπωμένη ζακέτα. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό πώς γίνεται το εξάγωνο τώρα. Για να καταλάβουμε πώς λειτουργεί. Πιάνουμε το ένα κομματάκι, ένα από όλα τα κομματάκια εδώ. Το διπλώνουμε. Και να το. Αυτό είναι. Εντάξει. Και μάλιστα αυτό για να πάει εδώ, πάει εκεί. Αυτή η πλευρά. Λοιπόν, πάμε εδώ. Πιάνουμε πάλι αυτό με αυτό. Το διπλώνουμε. Ανάποδα το πιάσαμε. Εκεί. Από την καλή πλευρά. Και είναι έτοιμο. Και αυτό. Λοιπόν, η ζακέτα μας, δηλαδή στην ουσία, για να καταλάβετε τι έλεγα τόση ώρα, είναι αυτή. Αυτή λοιπόν τώρα ανοίγει πέτο, ράβεται εδώ. Ράβεται εδώ, έτσι. Έχουμε πει πως το ράβουμε. Ξεκινάμε από εδώ. Ένα πόντο από την εσωτερική πλευρά. Ράβουμε όλο αυτό. Αφού λοιπόν το ράψουμε, εμείς τι θα κάνουμε, δηλαδή η ιδιαιτερότητα αυτής της ζακέτας. Θα συνεχίσουμε από εδώ προς τα κάτω μέχρι με ίσιους κύκλους, κανονικά, πριν κάνουμε την πατηλέτα. Καταλάβατε. Οπότε κάνοντας την πατηλέτα μετά δεν θα φαίνεται τίποτα. Θα τη μακρύνουμε έτσι μέχρι να φτάσουμε στο μάκρος που τη θέλουμε. Τουλάχιστον τόσο θέλει σίγουρα για να φτάσει εκεί που θέλω. Πάμε στο μανίκι τώρα που σας είπα. Το μανίκι. Επειδή αυτό το κομμάτι που σας έλεγα, δηλαδή από τη μέση, από τον αφαλό μας μέχρι την άκρη της πλάτης μας, είναι αυτό. Αναγκαστικά και το μανίκι βγαίνει τόσο. Εμείς όμως δεν θέλουμε να έχουμε όλη αυτή μανίκα. Λοιπόν, τι θα κάνουμε. Θα αρχίσουμε λοιπόν να το πλέκουμε σε ίσχες σειρές πλέον, πριν ενώσουμε τους ώμους, έτσι, κλείνοντας σιγά σιγά, ώστε να μας έρθει ένα οβάλ ωραίο μανίκι και στο τέλος να κάνουμε μια ωραία πατηλέτα. Ένα τελείωμα, μια μανσέτα, έτσι. Νομίζω ότι θα βγει μια εξαιρετική ζακέτα μετατρέποντας ένα απλό σχέδιο, έτσι. Οπότε πάμε να δούμε, αυτό που πρέπει να ξεκινήσουμε πρώτα είναι να κάνουμε τα δύο κομμάτια. Οπότε εγώ θα ξεκινήσω να δούμε πώς θα δημιουργήσουμε τα δύο εξάγωνα. Θα μετρήσουμε λοιπόν μετά, εσείς θα μου μετράτε, προσέξτε με, από εδώ μέχρι εδώ.
Εντάξει. 21. Επειδή όμως είναι ζακετούλα, εγώ το έκανα λίγο παραπάνω. Δηλαδή έχω προσθέσει γύρω στους 5 πόντους ακόμα, γιατί είναι ζακέτα. Δηλαδή το πήγα εκεί, να είναι λίγο μπολικούλα. Να είναι λίγο μπολικούλα, εκεί. Έτσι. Ωραία. Αυτό λοιπόν το κομμάτι πρέπει να σας βγει η μία πλευρά. Το βλέπετε? Δηλαδή όταν τη διπλώνετε, αυτό το κομματάκι να καλύπτει άνετα αυτό το κομμάτι που σας έδειξε απάνω στο σώμα σας. Εντάξει, αυτό είναι το μυστικό. Μπορεί να γίνει σε όλα τα μεγέθη, όπως καταλαβαίνετε. Φυσικά, όταν θα κάνουμε το μανίκι, τα πιο μεγάλα μεγέθη θα πρέπει να κλείσουν και περισσότερους πόντους στο μανίκι, αναγκαστικά, επειδή αυτό θα είναι πιο φαρδί, το μανίκι θα βγει πιο φαρδί. Οπότε θα συνεχίσετε να κλείνετε για λίγο ακόμα το μανίκι. Δηλαδή, όσα κλεισίματα κάνω εγώ στο μανίκι, εσείς θα συνεχίσετε για 3-4 σειρούλες ακόμη τα κλεισίματα. Για να μικρύνει το μανίκι να φτάσει νορμάλ στον καρπό. Έτσι, λοιπόν, πάμε να δούμε. Δούμε λοιπόν πώς θα ξεκινήσουμε τα εξάγωνα. Λοιπόν, μαγική θηλιά. Να βάλουμε το γυαλάκι. Λοιπόν, περνάμε από μέσα και κάνουμε 5 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 5. Έτσι. Λοιπόν, πάμε εδώ και κάνουμε 3 ποδαράκια. Δύο στον αέρα, 3 ποδαράκια. Δύο στον αέρα, 3 ποδαράκια. Λοιπόν, επειδή εγώ τα μισά τα ξεχνάω από αυτά πρέπει να πω, παιδιά. Λοιπόν, αυτό είναι φτιαγμένο με το νήμα αυτό, μην το ξεχάσουμε, τον Άκο το Χερκάι. Μπέστε μέσα στο site, υπάρχουν πάρα πολύ ωραία χρώματα, εξαιρετικά χρώματα, δεν μπορώ να σας περιγράψω. Μπέστε να το δείτε. Και το βελονάκι μου, που το ξεχνάω μονίμως να το πω, είναι το νούμερο 4,5. Έτσι. Λοιπόν, για να μην το ξεχάσουμε. 3 πάλι. Για τα μισά τα ξεχνάω κάθε φορά. Λοιπόν, 2 στον αέρα, 3 πάλι. Πρέπει να κάνουμε 6 τριάρια, 6 τριάδες. Με 2 γαϊτανάκια ανάμεσά τους, έτσι. Λοιπόν, 2 στον αέρα. Έχουμε κάνει 1, 2, 3, 4. Πάμε τώρα να κάνουμε το πέμπτο. Την πέμπτη τριάδα. 1, 2, 3, 2 στον αέρα. Και πάμε να κάνουμε την τελευταία, αλλά επειδή εδώ ήδη έχουμε το ένα ποδαράκι, γι' αυτό σηκωθήκαμε με 5, έχουμε ήδη δημιουργήσει το ένα ποδαράκι. Άρα κάνουμε 2 ακόμα. Μπαίνουμε εδώ, στο τρίτο, και κάνουμε ένα εκεί. Βουβό. Έτσι, λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3. Αυτό μετράει τώρα σαν ένα ποδαράκι πάλι, έτσι, ανεβαίνοντας. Έτσι, λοιπόν, πάμε. Μπαίνουμε μέσα στην τρυπούλα και κάνουμε 2 ποδαράκια. 2 στον αέρα και άλλα 2 ποδαράκια στην ίδια τρυπούλα. Και μετά ακολουθούμε τις τρυπούλες που έχουμε εδώ. Είχαμε κάνει 3 ποδαράκια στην από κάτω σειρά, αλλά θα κάνουμε 3 ποδαράκια και από πάνω τους. 1, 2, 3. Βρεθήκαμε τώρα στην άλλη τρυπούλα αφού κάναμε τα 3, έτσι. Πάμε λοιπόν μέσα στην ίδια τρυπούλα να κάνουμε 2 ποδαράκια. 2 στον αέρα και 2 ποδαράκια στην ίδια τρυπούλα.
Εδώ λοιπόν τώρα έχουμε τα 3 ποδαράκια. Πάμε από πάνω τους. 1, από πάνω πατάμε τώρα. 2, 3. Βρεθήκαμε στην άλλη τρυπούλα. Πάμε πάλι. 2 ποδαράκια. 2 στον αέρα και 2 ποδαράκια στην ίδια τρυπούλα. Εδώ. Στα 3 τώρα πατάμε ακριβώς από πάνω. 1, 2, 3. Στην επόμενη τρυπούλα πάλι 2 ποδαράκια, 2 στον αέρα, 2 ποδαράκια. Λοιπόν, στα 3 από πάνω, κανονικά. 1, 2. Μάγκωσε. Θα το βρούμε. 2, 3. Τρυπούλα πάλι. 2 ποδαράκια. 2 στον αέρα. 2 ποδαράκια στην ίδια τρύπα. Όπως βλέπετε συνεχίζουμε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο μέχρι το τέλος. 2 ποδαράκια. Εδώ τώρα το ένα ποδαράκι το βλέπετε το έχουμε έτοιμο. Οπότε εδώ θα κάνουμε 1, 2. Έτσι, μόνο. 1, 2. Γιατί αυτό το έχουμε έτοιμο. Έτσι. Οπότε μπαίνουμε εδώ, στο τρίτο και κάνουμε ένα βουβό. Εντάξει. Ανεβαίνουμε τώρα. 1, αυτό θέλω να μου προσέξετε. 2, 3. Αυτό αντιστοιχεί σε αυτό το ποδαράκι. Άρα εμείς μέχρι να φτάσουμε στο κέντρο έχουμε άλλα 2 ποδαράκια. Εκεί λοιπόν θα πατήσουμε και μόνο εκεί. Δηλαδή στο επόμενο, το βλέπετε, αυτό αντιστοιχεί σε αυτό που ανεβήκαμε. Αυτό. Άρα πάμε εδώ και κάνουμε ένα ποδαράκι εδώ. Ένα ποδαράκι εδώ. Και φτάσαμε στην τρύπα. Αυτό λοιπόν αντιστοιχεί σε αυτό. Πάντα θα έχουμε έτοιμο ένα ποδαράκι εδώ. Λοιπόν, πάμε πάλι. 2 μέσα εδώ. 2 στον αέρα και 2 στην ίδια τρύπα. Έτσι γύρω πηγαίνετε μου και θα ανοίξω μόλις φτάσουμε στο τέλος. Φτάνουμε προς το τέλος και είπα να σας το δείξω. Λοιπόν, προσέξτε μου εδώ. Αυτό θέλω να δείτε. Αυτός εδώ ο πόντος είναι κρυμμένος δίπλα 2, είπαμε κάνουμε εδώ. Εδώ είναι ο πρώτος μας πόντος. Μη μου πάτε εκεί, θα μου χάσετε έναν πόντο. Εδώ είναι ο πρώτος πόντος, εκεί που πατάμε στα πάνω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Καταλάβατε? Μη μου το φάτε αυτό το πόντο. Λοιπόν, 2 μέσα στην τρυπούλα, 2 στον αέρα και 2 στην ίδια τρυπούλα. Και πάμε να δούμε τον κρυμμένο τον πόντο τώρα πάλι. Λοιπόν, ο κρυμμένος ο πόντος είναι αυτός. Εντάξει, αυτός. Μη μου πάτε εδώ, θα μου φάτε πόντο. Εδώ. Φτάσαμε λοιπόν, αν είδατε τώρα, στο σημείο που είναι
το γύρισμά μας. Εδώ λοιπόν υπάρχει ήδη ο πόντος. Σταματάμε στον προηγούμενο, πατάμε στην τρίτη αλυσιδούλα. Κάνουμε ένα βουβό. Βλέπετε? Και 3 στον αέρα. Εδώ είναι το γύρισμά μας. Και ξεκινάμε να πλέκουμε από το επόμενο. Δηλαδή θα μπούμε εδώ τώρα. Να το. Εδώ. Θα πλέξουμε, θα φτάσουμε εδώ πάλι, θα κάνουμε 2 στον αέρα, 2 ποδαράκια, 2 στον αέρα, 2 ποδαράκια. Δεν θα μου ξεχάσετε αυτή εδώ την τρυπούλα η οποία είναι η πρώτη μας. Θα μου πάτε σε όλα αυτά από πάνω μέχρι να φτάσουμε στο επόμενο κενό που θα κάνουμε πάλι 2 ποδαράκια, 2 στον αέρα, 2 ποδαράκια και θα μου ξεκινήσετε πάλι. Πρώτο πόντο εδώ, όλους τους πόντους προσεκτικά, μόλις φτάσετε στον τελευταίο, 2 ποδαράκια, 2 στον αέρα, 2 ποδαράκια. Όταν μου φτάνετε εδώ, θα σταματάτε εδώ, θα μου κάνετε ένα βουβό και θα ανεβαίνετε πάλι με 3, έτσι. Και αυτό λοιπόν θα μεγαλώσει, αυτό το κλείνουμε τώρα, δεν το χρειαζόμαστε, βλέπετε. Εγώ επίτηδες το άφησα για να μπορείτε να βλέπετε καλά τους πόντους. Τώρα το σφίξαμε, τελείωσε, αυτό ήτανε. Το βλέπετε? Αυτό λοιπόν, αυτό το κομματάκι εδώ, αυτό θα πρέπει να σας πιάνει όπως σας έδειξα, από τον αφαλό μέχρι τη μέση, έτσι. Μόλις φτάσετε και μου κάνετε 2 κομμάτια ίδια, θα ανοίξω εγώ για να ράψουμε μετά τη ζακέτα μας στο πίσω μέρος και να συνεχίσουμε τη μετατροπή της, έτσι. Ετοιμάστε μου 2 ίδια κομμάτια τέτοια. Λοιπόν, όπως είπαμε, πάμε να ράψουμε τώρα. Τι κάνουμε όμως? Για να βρούμε ακριβώς ώστε η ένωσή μας να πέσει κάτω από το μανίκι μας, αυτό που θα διπλώσουμε είναι το κομμάτι που έχουμε κάνει την ένωση. Άρα με το που θα το διπλώσουμε, αυτό θα πάει στο κάτω μέρος του μανικιού, έτσι, η ραφή μας αυτή, αυτό θέλουμε. Και από εδώ ακριβώς το ίδιο, δηλαδή διπλώσαμε το σημείο που έχουμε την ένωση, ώστε να πέσει στο κάτω μέρος του μανικιού μας και να είναι καθαρό το πάνω. Επειδή λοιπόν εγώ τα μοτίφα αυτά τα ενώνω από την καλή πλευρά, έχουμε λοιπόν αυτό εδώ το οποίο θέλουμε να ενώσουμε αυτή τη ραφή τώρα, έτσι. Όπως είμαστε εδώ, άρα πάμε και αναποδογυρίζουμε τα κομμάτια μας. Εκεί. Λοιπόν, πάμε και αναποδογυρίζουμε τα κομματάκια μας. Εδώ λοιπόν τώρα ράβουμε το πίσω, από εδώ μέχρι εδώ. Και πώς το ράβουμε? Σας έχω ξαναδείξει τεχνικές μέσα στο κανάλι, αλλά δεν πειράζει να το ξανακάνουμε άλλη μία φορά παρέα. Λοιπόν, πάμε. Μπαίνουμε εδώ, στον πόντο, το μεσαίο από τα 3 που έχουμε εδώ. Βλέπετε? Εκεί. Και κρατάμε μία ουρίτσα, την οποία θα χρησιμοποιήσουμε μετά για να το σφίξουμε. Και πάμε ακριβώς αντίστοιχα από εδώ και πιάνουμε και από εδώ το μεσαίο πόντο. Εκεί. Έχουμε αρκετά μεγάλη χλωστούλα για να μην μας λείψει, έτσι. Και πάμε τώρα. Πιάνουμε το πάνω κομμάτι από τα... Εδώ έχουμε 2, έτσι. Πιάνουμε το πάνω κομμάτι από εδώ. Και το αντίστοιχο πάνω κομμάτι από εκεί. Το βλέπετε? Να το. Πάμε απέναντι. Το πάνω κομμάτι πάλι. Εκεί. Πάμε πάλι εδώ και πιάνουμε το πάνω. Βλέπετε? Να το. Και από εδώ πάλι το πάνω. Τραβάμε προσεκτικά. Εκεί. Λοιπόν, το πάνω. Το βλέπετε? Να το. Με το επάνω. Το επόμενο επάνω, να το, με το επάνω. Αυτό το πράγμα το κάνουμε μέχρι επάνω, γιατί, να το κάνουμε άλλη μια φορά. Εδώ είναι το επάνω της μιας με το επάνω της άλλης, έτσι, να το. Λοιπόν, αυτό γιατί το κάνουμε? Γιατί μετά αφήσαμε μια ουρίτσα εδώ. Όταν λοιπόν τραβήξουμε αυτή την ουρίτσα και το σφίξουμε, δεν φαίνεται τίποτα, βλέπετε. Έχει ενωθεί το κομμάτι και δεν φαίνεται καθόλου η ένωσή του. Λοιπόν, αυτό το πράγμα λοιπόν τώρα
το πάνω με το πάνω θα μου το κάνετε μέχρι να φτάσουμε επάνω πάνω, στην τελευταία θηλίτσα. Θα ανοίξω εγώ πάλι, να δούμε να το στερεώσουμε και να αρχίσουμε μετά να πλέκουμε το κάτω, γιατί είπαμε ότι θέλουμε να το κάνουμε λίγο πιο μακρύ, έτσι. Λοιπόν, κλείνω και ανοίγω όταν έχω φτάσει επάνω. Φτάσαμε πάνω, λοιπόν, ένα με ένα. Ένα με ένα. Ένα με ένα. Λοιπόν, εδώ που φτάσαμε στο κέντρο, το σφίγγουμε λίγο ακόμα, έτσι, που είμαστε εδώ. Το σφίγγουμε λίγο ακόμα, άλλη μία φορούλα, αλλά πριν το σφίξουμε, τι κάνουμε? Τραβάμε αυτό καλά, εκεί, και τραβάμε και από κάτω καλά, εκεί. Και ήρθε ακριβώς, το βλέπετε? Λοιπόν, πάμε να το στερεώσουμε. Έχει ζοριστεί το μαλάκι, γιατί τόση ώρα το περνάω από μέσα. Εκεί. Άλλη μία. Ωραία. Ωραία, είμαστε ακριβώς. Λοιπόν, πάμε από πίσω τώρα. Και πάμε να το στερεώσουμε. Ωραία. Το περνάμε και λίγο από μέσα. Και το κόβουμε. Τελειώσαμε. Πάμε τώρα να ενώσουμε και τα μανίκια στο πάνω μέρος. Λοιπόν, για να ενώσουμε τώρα τα μανίκια, το φέρνουμε κανονικά στην μπροστινή του πλευρά. Αυτή είναι η πλάτη μας, είπαμε. Εδώ λοιπόν είναι η μπροστινή μας πλευρά τώρα, έτσι. Εκεί. Ωραία. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να αφήσουμε το μέρος του σβέρκου. Δηλαδή, ο σβέρκος μας είναι γύρω στα 18 με 20 πόντους. Εκεί, έτσι. Λοιπόν, άρα στο 9, το βλέπετε, είναι 9 από εδώ και 9 από εκεί. Πάμε να φέρουμε 2 ποντοδείκτες, να βάλουμε για να ξέρουμε μέχρι πού θα ράψουμε τα μπροστινά, έτσι. Λοιπόν, πάω να φέρω 2 ποντοδείκτες. Λοιπόν, πάμε στο κέντρο και μετράμε 9 από εδώ. Και 9 από εκεί. Εκεί είμαστε ακριβώς. Λοιπόν, εδώ λοιπόν θα ράψουμε μέχρι εδώ. Δηλαδή θα φέρουμε αυτό πρόσωπο και θα ράψουμε μέχρι εδώ τα μανικάκια. Αυτό είναι ακριβώς το κέντρο. Άρα εδώ θα σταματήσουμε. Το πιάνουμε κιόλας για να είμαστε σίγουροι. Τώρα για πιο μεγάλο νούμερο καλό είναι να αφήσετε 20 εδώ αν θέλετε, έτσι. Εγώ άφησα, γιατί είναι το medium αυτό. Να μετρήσουμε να είμαστε και σωστοί. Λοιπόν, έχουμε από την τρυπούλα μας 3, 6, 9, 10 και τον ποντοδείκτη. 3, 6, 9, 10. Εδώ λοιπόν πάει ένα μέρος πιο μπροστά ο ποντοδείκτης μας. Εκεί. Ωραία, τέλεια. Είμαστε κομπλέ. Πάμε λοιπόν να ενώσουμε το μανίκι. Το φέρνουμε εδώ, από την καλή πλευρά είμαστε. Και κάνουμε ακριβώς ό,τι κάναμε πίσω. Δηλαδή, πίσω από εδώ, το βλέπετε, εδώ. Αυτό. Αφήνουμε την ουρίτσα.
Πάμε ακριβώς αυτά τα 3 που για να τα δούμε. 1, 2, 3. Εδώ πιάνουμε και αυτό. Αφήνουμε την ουρίτσα και πάμε τώρα 1 με 1. Δηλαδή πάνω θηλίτσα από εδώ, όπως έχουμε πει, και πάνω θηλίτσα από εκεί. Εδώ πάλι. Πάνω θηλίτσα από εδώ, πάνω θηλίτσα από εκεί, μέχρι να φτάσουμε στους ποντοδείκτες. Το ίδιο ακριβώς κάνουμε πάνω θηλίτσα και πάνω θηλίτσα. Το ίδιο ακριβώς κάνουμε και στο άλλο μανίκι. Θα μου τα ενώσετε λοιπόν τα μανικάκια και μετά θα ανοίξουμε, γιατί τα μανικάκια θα τα στενέψουμε. Αλλά τι γίνεται, εγώ θέλω να τα στενέψουμε από την κάτω πλευρά, όπως στενεύουμε κανονικά όταν πλέκουμε με βελόνες ή βελονάκι μια οποιοδήποτε ζακέτα. Οπότε τα κλεισίματά μας θα γίνονται εδώ. Γι' αυτό πρέπει να είναι ενωμένος όμως, έτσι. Γιατί τα κλεισίματά μας θα γίνονται στην κάτω πλευρά, όπως είναι κανονικά όταν πλέκουμε οποιαδήποτε άλλη ζακέτα. Οπότε μου ενώνετε και τα 2 μανίκια και ανοίγω μετά για να συνεχίσουμε, έτσι. Λοιπόν, φτάσαμε στον ποντοδείκτη. Στερεώνουμε. Το περνάμε από μέσα. Και βγάζουμε το ποντοδείκτη, δεν το θέλουμε πια. Και το στερεώνουμε από μέσα, έτσι ξέρουμε, κανονικά, εκεί και εκεί λίγο. Ωραία. Λοιπόν, εδώ τώρα πρέπει να αφήσουμε γύρω στους 40 πόντους για να μας βγει ένα ωραίο... Ένα λεπτό να στερεώσουμε και αυτό λίγο, γιατί θα χρειαστεί να το πλέξουμε. Για να μας βγει ένα ωραίο λάστιχο πρέπει να αφήσουμε γύρω στις 40. Άρα πρέπει να αφαιρέσουμε γύρω στους 26 πόντους από εδώ. Θα τους αφαιρέσουμε σταδιακά από κάτω, έτσι. Πάμε να στερεώσουμε αυτό ένα λεπτό, γιατί θα χρειαστεί να πιάσουμε πόντους επάνω και πρέπει να είναι στερεωμένο. Πάμε και λίγο από εδώ. Να το σφίξουμε. Να το βάλουμε και λίγο από μέσα, να το κόψουμε. Ωραία. Λοιπόν, το μανίκι μας πρέπει να είναι από τη μασχάλη, από εδώ δηλαδή, γύρω στα 46 εκατοστά. Αυτό το μανίκι που έχουμε αυτή τη στιγμή είναι στα 28. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε 28. Θέλουμε λοιπόν 18 εκατοστά ακόμα. Τα 18 εκατοστά είναι πόσες σειρές. Πάμε να μετρήσουμε. Είναι 3, 6, 9, 10 σειρές. Θέλουμε ακόμα ολοκληρωμένες 10 σειρές. Ολοκληρωμένες για να τελειώσουμε όλο μας το μανίκι. Από αυτές όμως τις 10, τις 4 τελευταίες σειρούλες θέλουμε να τις κάνουμε λάστιχο. Έτσι. Θα κάνουμε λαστιχάκι στο τέλος. Άρα τις 4 σειρούλες θα τις χρειαστούμε να τις κάνουμε λάστιχο. Άρα έχουμε 6 σειρές. Σε αυτές τις 6 σειρές λοιπόν θα πρέπει εμείς να κλείσουμε γύρω στους 26 πόντους. 24-26 εκεί. Άρα θα πρέπει να κλείνουμε 4 πόντους περίπου, 4 πόντους σε κάθε σειρά. Από αυτές τις 6. Εντάξει. Καταλάβαμε τώρα τι γίνεται. Χρειαζόμασταν 10 σειρές να κάνουμε.
Από τις 10 σειρές που χρειαζόμασταν, οι 4 θα ήταν το λάστιχό μας. Άρα αφαιρούμε τις 4 που θα κάνουμε το λάστιχο στο τέλος. Μένουν 6 σειρές. Εμείς όμως σύνολο θέλουμε να κλείσουμε 26 περίπου πόντους. 26 με 28 εκεί για να μας μείνουν οι πόντοι που θα κάνουμε το λάστιχο. Άρα 4, 6, 24. Σε κάποιο μπορεί να κλείσουμε και κάτι παραπάνω. Έτσι, στην τελευταία σειρά δηλαδή, να κλείσουμε επιπλέον 2 πόντους. Έτσι. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε τώρα πώς θα το κάνουμε αυτό. Και πάμε τώρα να φτιάξουμε το μανικάκι, να το στενέψουμε, να κάνουμε και τη μανσέτα του. Αυτό θα το ξεκινήσουμε από την κάτω πλευρά, γι' αυτό σας είπα ότι θα το διπλώσουμε στο σημείο που έχουμε την ένωσή μας, για να μπορούμε να βρούμε μετά την ένωση. Η ένωση είναι εδώ. Βλέπετε? Εκεί. Οπότε βάζουμε εδώ το βελονάκι μας, τραβάμε τη θηλίτσα και τι κάνουμε? Είπαμε ότι στις πρώτες σειρές θα κλείνουμε 2 δεξιά και 2 αριστερά. Αλλά εμείς επειδή θέλουμε να αφήσουμε λίγο 1, 2, 3, ανεβαίνουμε πάνω κανονικά, αυτό μετράει σαν ένα ποδαράκι. Επειδή θέλουμε να αφήνουμε 2 ποδαράκια καθαρά, θα πλέξουμε τα 2 πρώτα ποδαράκια κανονικά και θα κάνουμε τα κλεισίματά μας μετά τα 2. Όπως και εδώ θα τα κάνουμε πριν τα 2, ώστε τα 2 να μένουν όμορφα στη μέση, έτσι. Λοιπόν, πλέξαμε τα 2, πάμε τώρα να κλείσουμε. Για να κλείσουμε τι κάνουμε? Παίρνουμε, μπαίνουμε και κάνουμε ένα ημιτελές ποδαράκι. Έτσι. Παίρνουμε, μπαίνουμε και στο επόμενο και κάνουμε και εκεί ένα ημιτελές ποδαράκι. Έχουμε 3 στο βελονάκι μας και τα κλείνουμε και τα 3. Έτσι λοιπόν έχουμε κλείσει ένα πόντο. Πάμε να κλείσουμε άλλον έναν δίπλα του. Παίρνουμε, μπαίνουμε στο επόμενο, κάνουμε ένα ημιτελές ποδαράκι. Μπαίνουμε και στο μεθεπόμενο και κάνουμε πάλι ένα ημιτελές ποδαράκι. Κλείνουμε και τα 2 και έχουμε κλείσει τους 2 πόντους που θέλουμε από αυτή την πλευρά. Πρέπει να κλείσουμε μετά και στο τελείωμα άλλους 2 από εκεί, έτσι. Λοιπόν, πάμε μέχρι την άλλη άκρη με ποδαράκια κανονικότατα. Ποδαράκια μέχρι να φτάσουμε εδώ. Και μετά θα ανοίξω να δούμε πώς κλείνουμε και από εκείνη την πλευρά, έτσι. Λοιπόν, πλέξαμε τη σειρά μας και εδώ τι έχουμε? Έχουμε 1, 2 που θέλουμε να αφήσουμε καθαρά, 2 που θα κλείσουμε μαζί και άλλους 2 που θα κλείσουμε μαζί. Στο τελείωμα, έτσι. Οπότε πάμε να κλείσουμε πάλι. Τους 2 επόμενους μαζί, ένα ημιτελές ποδαράκι, άλλο ένα ημιτελές ποδαράκι, τα κλείνουμε μαζί. Πάμε. Ένα ημιτελές ποδαράκι, άλλο ένα ημιτελές, τα κλείνουμε μαζί και μένουν και οι 2 πόντοι που είπαμε ότι θέλουμε πάντα να έχουμε καθαρούς, έτσι. Ωραία. Τους πλέξαμε. Πάμε στο τρίτο γαϊτανάκι εδώ και κάνουμε ένα βουβό. Και 1, 2, 3. Μετράει πάλι σαν ένα ποδαράκι. Πάμε λοιπόν τώρα και σε αυτή τη σειρά να ξανακλείσουμε πάλι. Θα αφήσουμε καθαρούς τους 2. Αυτούς. Έτσι, 1 και 1, 2. Και πάμε τώρα να κλείσουμε πάλι τους επόμενους 4 πόντους, να τους κάνουμε 2. Ένα ημιτελές, δεύτερο ημιτελές. Κλείσαμε τον ένα πόντο. Πάμε πάλι. Ένα ημιτελές, άλλο ένα ημιτελές. Κλείσαμε και το δεύτερο πόντο. Πάμε γύρω και πριν τελειώσει η σειρά, είμαστε στη δεύτερη σειρά με τα κλεισίματα, έτσι. Πριν τελειώσει η σειρά θα ανοίξω να κλείσουμε και την από εκεί πλευρά. Φτάσαμε λοιπόν και στο τέλος της δεύτερης σειράς με τα κλεισίματα. Πάμε λοιπόν τώρα να κλείσουμε. Ένα ημιτελές, 2 ημιτελή, κλείσαμε ένα πόντο. Ένα ημιτελές, 2 ημιτελή, κλείσαμε και το δεύτερο πόντο και μας μένουν οι 2 καθαροί που θέλουμε να έχουμε στην άκρη, έτσι, 1, 2. Πάμε. Εδώ μετράει, είπαμε για ποδαράκι αυτό, οπότε μπαίνουμε στον τρίτο, 1, 2, 3, στον τρίτο πόντο και κάνουμε ένα βουβό. Τελείωσε και η δεύτερη σειρά. 3 στον αέρα και κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Μετράει 1 και 1, 2 κανονικά που δεν θέλουμε να τα κλείσουμε αυτά και πάμε τώρα να κλείσουμε ένα πόντο εδώ και άλλον έναν δίπλα, 2 πόντους και πάμε γύρω κλείνοντας και από εδώ. Άρα είμαστε στην τρίτη σειρά με τα κλεισίματα. Θα μου κάνετε την τρίτη και την 4η με τα κλεισίματα, ακριβώς τα ίδια κλεισίματα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115,
Και μετά θα ανοίξω εγώ να συνεχίσουμε με έξτρα κλεισίματα. Έτσι, λοιπόν, θα μου τελειώσετε την τρίτη σειρά αυτή με τα κλεισίματα και την τέταρτη και ανοίγω. Λοιπόν, κάνουμε και το κλείσιμο της τέταρτης σειράς. Ένα πόντο, κλείσαμε. 2 πόντους κλείσαμε, να το. Και πάμε και στους 2 τελευταίους, που τους θέλουμε καθαρούς, είπαμε. 1, 2. Κλείνουμε με βουβό στον τρίτο πόντο. Ανεβαίνουμε επάνω με 3 και τι θα κάνουμε? Σε αυτή τη σειρά θα κάνουμε 3 κλεισίματα. Έτσι, λοιπόν, πάμε. 2 καθαρούς είπαμε και πάμε τώρα να κάνουμε 3 κλεισίματα. 1, 2, 3 κλεισίματα. Συνεχίζουμε τη σειρούλα μας και κάνουμε άλλα 3 κλεισίματα από την άλλη πλευρά, στο τελείωμά μας. Οπότε φτάνω στο τελείωμα και ανοίγω πάλι να κάνουμε και τα από εκεί κλεισιματάκια μας. Είμαστε λοιπόν στην 5η σειρά με τα κλεισίματα και κλείνουμε, είπαμε, 3 δεξιά και 3 αριστερά από τον κεντρικό τον πόντο. Και πώς θα βρίσκουμε πού σταματάμε? Αρχίζουμε λοιπόν και μετράμε από εδώ. 2 καθαρούς θέλουμε εδώ. Αυτούς τους 2 θα τους κλείσουμε μαζί. 1 φορά, 2 φορές, 3 φορές. Εδώ λοιπόν σταματάμε και αρχίζουμε τα κλεισίματά μας. Γιατί έχουμε 3 κλεισίματα στον 5ο γύρο. Ένα κλείσιμο, 2 κλεισίματα, 3 κλεισίματα και 2 πόντους καθαρούς εδώ. Ωραία. Και βουβό στο τρίτο. Λοιπόν, είμαστε στην 6η σειρά. Τώρα λοιπόν κοντεύουμε να φτάσουμε στη μανσέτα. Οπότε εδώ πρέπει να μειώσουμε αρκετούς πόντους. Και τι κάνουμε? Πλέκουμε 2, καλά, κάνουμε 3 στον αέρα φυσικά. Λοιπόν, μετράει για 1 αυτό. Κάνουμε 2 κανονικούς και ένα κλείσιμο. 2, 1, 2, 1. 2, ένα κλείσιμο. 2 κανονικούς. 2 και ένα κλείσιμο πάλι. 2 κανονικούς, έτσι μέχρι το τέλος της σειράς. 2 κανονικούς και ένα κλείσιμο μέχρι το τέλος της σειράς μας. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε και θα σας βρω εγώ στο τελείωμα, έτσι. Λοιπόν, είμαστε στο τέλος της 6ης σειράς. Κλείνουμε 2, πλέκουμε κανονικά κλείσιμο, 2 πλέκουμε κανονικά κλείσιμο και έχουμε φτάσει στο τέλος, όπου έχουμε κάνει το κλείσιμό μας. Και έχουμε κι άλλα 2 ποδαράκια. Λοιπόν, πάμε στο τρίτο πάλι. 1, 2, 3, εδώ είμαστε. Κάνουμε ένα βουβό, έτσι, και ένα στον αέρα. Γιατί τώρα πλέον θα ξεκινήσουμε να κάνουμε το λαστιχάκι μας. Ένα λεπτό να ξεστρίψουμε λίγο το μανίκι, γιατί επειδή είναι στρογγυλό, πρέπει κατά διαστήματα να το ξεστρίβουμε, έτσι. Πάμε. Λοιπόν. Στον πρώτο μας πόντο πλέκουμε ένα άριχτο. Έτσι, στο δεύτερο πόντο μας πλέκουμε ένα κάτω ποδαράκι. Εδώ λοιπόν θα δείτε ότι σε κάποια είναι τα κλεισίματά μας, το βλέπετε. Αυτό λοιπόν ισχύει για 1. Αυτά ισχύουν για 1. Άρα το πιάνουμε όλο και κάνουμε ένα κάτω ποδαράκι. Αγκαλιάζουμε δηλαδή όλη τη θηλιά. Πάμε στο επόμενο, έτσι. Λοιπόν, ένα άριχτο κανονικά και ένα αγκαλιάζοντας το ποδαράκι ολόκληρο. Ένα άριχτο, εδώ το πηδήξαμε το κλείσιμό μας και πάμε. Ένα ποδαράκι πλεγμένο αγκαλιάζοντας το από κάτω.
Ένα άριχτο. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι είναι το κλείσιμό μας, οπότε παίρνουμε και πιάνουμε όλο μαζί το κλείσιμο. Εκεί. Πάμε στο επόμενο. Ένα άριχτο. Αγκαλιάζουμε τον πόντο, τον από κάτω. Έχουμε αρχίσει τώρα το λάστιχό μας. Ένα άριχτο. Πηδήξαμε το κλείσιμο, άρα πάμε εδώ και πιάνουμε αυτόν από κάτω. Ένα άριχτο πάλι. Εδώ, βλέπετε, βρήκαμε αυτούς που είναι μαζί. Τους πιάνουμε μαζί. Αντιστοιχεί σε αυτόν τον πόντο. Λοιπόν, έτσι, μη μου μπερδευτείτε. Ένα άριχτο. Πιάνουμε τον από κάτω και τον αγκαλιάζουμε. Λοιπόν, πάμε πάλι. Ένα άριχτο. Αντιστοιχεί στο κλείσιμό μας. Και πάμε δίπλα λοιπόν, εδώ, και κάνουμε τον κάτω μας πόντο. Τον μπροστινό μας δηλαδή. Εδώ. Ένα άριχτο. Πηδάμε αυτό, πάμε δίπλα, που είναι αυτό, το βλέπετε, ότι είναι το κλείσιμό μας. Και το πιάνουμε ολόκληρο, τον πόντο. Είναι αυτή η σειρά μόνο. Μετά η άλλη πάει τίποτα, πανεύκολα, δεν είναι τίποτα. Ένα άριχτο και αγκαλιάζουμε το διπλανό. Ένα άριχτο που αντιστοιχεί στο κλείσιμό μας και αγκαλιάζουμε το διπλανό. Ένα άριχτο, αγκαλιάζουμε, να το, είναι το κλείσιμο, το αγκαλιάζουμε κανονικά. Ένα άριχτο, εδώ, το από κάτω, ένα άριχτο που αντιστοιχεί στο κλείσιμο, το βλέπετε. Πάμε δίπλα, πιάνουμε τον επόμενο, εκεί, ένα άριχτο, πάμε δίπλα που είναι το κλείσιμο και τα πιάνουμε και τα δύο μαζί. Ένα άριχτο πάλι. Πάμε εδώ, το πιάνουμε και βλέπουμε ότι έχουμε φτάσει στο γύρισμά μας. Το βλέπετε? Να το. Είναι το τελείωμά μας. Άρα, πατάμε ένα άριχτο εδώ. Εντάξει? Και ένα στον αέρα. Πάμε τώρα. Στην επόμενη σειρούλα μας θα κάνουμε όλο άριχτα. Όλο άριχτα. Σε όλους τους πόντους άριχτα για να ψηλώσει λίγο, ώστε να μπορέσουμε να ξανακάνουμε ακριβώς το ίδιο που κάναμε στη σειρά που μας πέρασε. Αλλά τώρα θα είναι πολύ πιο εύκολο, γιατί τα έχουμε έτοιμα τα γατζάκια μας. Δεν θα χρειαστεί να κάνουμε αυτό που κάναμε τώρα. Μία σειρούλα λοιπόν θα μου κάνετε όλο άριχτα γύρω-γύρω σε όλους τους πόντους. Λοιπόν, τελειώσαμε τη σειρά με τα άριχτα. Εγώ έχω βάλει ένα ποντοδείκτη εδώ στο τελευταίο, εκεί που κλείσα τη σειρά, για τις αρχάριες. Γιατί πρέπει να ακολουθήσουμε, εδώ που έχουμε κάνει τα 3 γαϊτανάκια στον αέρα, είναι η ένωσή μας πάντα. Αλλά για να μην μπερδεύονται αυτοί που δεν έχουν εμπειρία, εγώ έβαλα και ένα ποντοδείκτη εδώ. Να ξέρουμε ότι εδώ κλείνουμε τη σειρά μας. Λοιπόν, αφού τελειώσαμε λοιπόν τη σειρά με τα άριχτα, πάμε να κάνουμε πάλι τη σειρά με το λάστιχο. Δηλαδή, εδώ ένα άριχτο. Εδώ πιάνουμε, αγκαλιάζουμε όλο αυτό, το βλέπετε, και κάνουμε ένα ποδαράκι. Εντάξει, λοιπόν πάμε πάλι. Ένα άριχτο, εδώ, ένα ποδαράκι που αγκαλιάζουμε αυτή τη θηλίτσα. Είναι πολύ εύκολο πια. Δεν είναι σαν την από κάτω σειρά που είχαμε τα κλεισίματα. Λοιπόν, ένα άριχτο, ένα ποδαράκι εδώ. Ένα άριχτο. Κάτι έχει πιάσει. Βλέπετε το νήμα. Έχει πιάσει κάτι εδώ. Ένα μαυράκι. Να μην μας αλλοιώσει το χρώμα. Ένα λεπτό να το βγάλουμε. Ναι, κάτι είχε πιάσει. Χνουδάκι. Λοιπόν, πάμε. Και εδώ έχει πιάσει χνουδάκι. Να το βγάλουμε και αυτό. Καμιά φορά έχει λίγο πέλος αυτό το νήμα. Λοιπόν, πάμε. Ένα άριχτο.
ένα ποδαράκι, ένα άριχτο, ένα ποδαράκι και πάμε έτσι μέχρι το τέλος της σειράς. Κοιτάξτε εδώ, κάτι έχει γίνει εδώ με μια γουνίτσα που έκοβα και έχει μαζέψει χνουδάκι. Λοιπόν, ένα άριχτο, ένα ποδαράκι και πάμε έτσι μέχρι το τέλος της σειράς. Μόλις φτάσουμε στο τέλος της σειράς, ανοίγω πάλι να συνεχίσουμε, έτσι. Κάναμε και τον τελευταίο μας περαστό πόντο και τώρα πάμε να το φτάσαμε στον ποντοδείκτη. Πάμε να κλείσουμε εδώ με ένα βουβό και να ανεβούμε πάλι με ένα άριχτο και να ξαναπατήσουμε εδώ. Εδώ λοιπόν πάλι βάζουμε τον ποντοδείκτη μας για να ξέρουμε από πού ξεκινάμε, πού τελειώνουμε. Λοιπόν, και πάμε τώρα τη σειρά όλο άριχτα. Είναι μία σειρά περαστός, μία σειρά όλο άριχτα. Πάμε λοιπόν στη σειρά που είναι όλο άριχτα. Είμαστε δηλαδή στην τρίτη επανάληψη του σχεδίου. Κάναμε ένα περαστό εδώ, δύο περαστά εδώ. Πάμε τώρα να κάνουμε την τρίτη σειρά του σχεδίου μας. Όλη η σειρά αυτή είναι με άριχτα. Μέχρι το τέλος της σειράς μου πάτε. Λοιπόν, το τελευταίο μας άριχτο και κλείνουμε εδώ με βουβό. Πάμε. Τώρα είμαστε στη σειρά που κάνουμε το πάνω κάτω, έτσι. Λοιπόν, εδώ και άλλη μία φορά εδώ μέσα για να ξέρουμε που γυρίζουμε. Στον ίδιο πόντο. Βάζουμε τον ποντοδείκτη μας πάλι και αρχίζουμε. Ένα άριχτο, ένα στον κάτω πόντο ποδαράκι. Εδώ, έτσι. Ένα άριχτο. Είναι η τρίτη μας επανάληψη δηλαδή. Ένα, δύο, τώρα πάμε στην τρίτη επανάληψη. Μέχρι το τέλος της σειράς. Ένα πάνω, ένα ποδαράκι αγκαλιάζοντας. Μέχρι το τέλος της σειράς. Πάμε λοιπόν στο τέλος της σειράς μας, κλείνουμε με ένα βουβό εδώ. Τραβάμε ένα στον αέρα, ξανά μέσα για να ξέρουμε πού τελειώνει και πού αρχίζει η σειρά μας. Και πάμε τώρα στη σειρά με τα άριχτα, όλο άριχτα. Λοιπόν, εδώ έχουμε κάνει 3 επαναλήψεις, έτσι. 1, 2, 3 επαναλήψεις. 1, 2, 3. Εγώ θέλω να μου κάνετε 6 επαναλήψεις. Τώρα λοιπόν θα μου κάνετε τη σειρά με τα άριχτα, μετά τη σειρά που είναι το πάνω κάτω, ξανά άριχτα, ξανά πάνω κάτω, ξανά άριχτα, ξανά πάνω κάτω. Δηλαδή αυτά να βγουν 6. Και ανοίγω μετά να κάνουμε την τελευταία σειρά με τα βουβά μαζί και να τελειώσουμε το μανικάκι μας, έτσι. Λοιπόν, θα μου κάνετε άλλες 3 επαναλήψεις. 1, 2, 3, 4, 5, 6 επαναλήψεις. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε μία σειρά βουβά. Γύρω γύρω και τελειώσαμε το μανικάκι μας. Λοιπόν, κάντε μου και μια σειρά βουβά. Βλέπετε, παίρνω και το περνάω. Μπαίνω, παίρνω και το περνάω. Έτσι λοιπόν, γύρω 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 και ανοίγω μετά μόλις φτάσει στο τέλος να το κόψουμε και να πάμε κάτω μετά να κάνουμε το από κάτω μέρος. Κόψαμε την κλωστούλα μας. Τη στερεώνουμε, περνάμε από μέσα και τη στερεώνουμε καλά. Εκεί. Ωραία. Τελειώσαμε και το μανικάκι και το δεύτερο μανικάκι μας. Τέλεια. Εκεί. Να τα μανικάκια μας είναι έτοιμα. Βλέπετε. Να τα. Λοιπόν, πάμε τώρα στο κάτω μέρος. Εδώ είναι η καλή πλευρά της ζακετούλας μας. Πάμε να κάνουμε λοιπόν τώρα να επεκτείνουμε το κάτω μέρος. Και θα το επεκτείνουμε κανονικά όπως όταν πλέκουμε. Έτσι. Πάμε εδώ, έτσι. Βάζουμε την κλωστούλα μας. Βλέπετε, είμαι στο μεσαίο πόντο που κάνουμε στον αέρα, εδώ. Και κάνουμε ένα άριχτο. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε. 1,
2 ακόμα, έτσι. Και μετά πάμε μέσα σε κάθε πόντο και κάνουμε ένα ποδαράκι, επειδή αυτό το σχέδιο είναι κανονικό, δηλαδή τελειώνει σε ποδαράκια όλο, δεν είναι το μοτίβ της γιαγιάς, οπότε δεν έχουμε πρόβλημα, πάμε γύρω-γύρω, δηλαδή μέχρι εδώ, γύρω-γύρω μέχρι εδώ, με ποδαράκια, έτσι. Γυρίζουμε και συνεχίζουμε πάλι με ποδαράκια. Λοιπόν, να σας κάνω την πρώτη σειρούλα και το γύρισμα, γιατί εγώ μετά, επειδή τη θέλω αρκετά μακριά τη ζακέτα, θα κάνω 4-5 σειρές ποδαράκια, ανάλογα που το θέλετε να μακρύνει, και μετά θα κάνουμε και 3-4 σειρούλες σαν λάστιχο, σαν αυτό που κάναμε στα μανίκια, αλλά ετοιμάστε μου λίγο μεγαλύτερο βελονάκι για να μην μας τραβάει, γιατί δεν θέλουμε να κάνει μπουφάν κάτω, ούτε στη μόστρα, θέλουμε να είναι ίσιο. Οπότε, εάν έχετε 5 νούμερο βελονάκι, θα κάνουμε τις τελευταίες σειρές του λάστιχου με 5 νούμερο βελονάκι. Εάν δεν έχετε, θα μου το κάνετε με το ίδιο βελονάκι που πλέκουμε, αλλά θα μου τις πλέξετε τις τελευταίες σειρές πολύ χαλαρά. Έτσι. Ωραία. Ανοίγω λοιπόν, εγώ το κάνω γύρω και εδώ πέρα πάλι θα πατήσω κανονικά, βλέπετε. Εδώ θα στερεώσω την κλωστούλα μου αυτή που ξεκινήσαμε ράβοντας, εδώ, και θα πατήσω και εδώ ένα πόντο, έτσι, γυρίζοντας γύρω-γύρω. Και θα ανοίξω μετά μόλις τελειώσει σειρά από την άλλη μεριά για να γυρίσουμε. Λοιπόν, φτάνουμε στην άλλη άκρη. Έτσι, κοριτσάρες μου, λοιπόν. Και αγοράρες μου, όχι μόνο κοριτσάρες. Λοιπόν, εδώ, εδώ και εδώ φτάσαμε στη μέση. Το βλέπετε? Εκεί. Είναι στη μέση από την αχιβάδα, έτσι. Εκεί. Λοιπόν, εδώ κάνουμε πάλι ένα ποδαράκι εδώ. Και τελειώσαμε τη σειρά μας. Λοιπόν, κάνουμε 3 στον αέρα. Γυρνάμε όλη τη ζακέτα από την ανάποδη. Και συνεχίζουμε κανονικά. Δεν πατάμε στην ίδια θηλιά εδώ. Δεν θέλουμε να χοντρίνουμε την άκρη. Θα πατήσουμε στο γυρισμό εδώ πέρα, στην τρίτη αλυσίδα. Έτσι. Οπότε πάμε πίσω κανονικά τώρα, πάλι με ποδαράκια. Όλο ποδαράκια μέχρι την άλλη μας άκρη, έτσι. Έτσι, θέλουμε να έρθει ευθεία αυτό. Δεν θέλουμε, γιατί αν ξαναπατάγαμε εδώ θα χόντρενε. Δεν θέλουμε, 3 στον αέρα και συνεχίζουμε στον επόμενο πόντο. Λοιπόν, οπότε πάμε, θα μου κάνετε για εμένα, ανάλογα με το μάκρος, έτσι που το θέλουμε. Εγώ υπολογίζω για τον εαυτό μου, γιατί την έβαλα επάνω μου και καλά είναι να τη βάλετε, γιατί αφού είναι ραμμένη η ώμη, φοριέται ζακέτα κανονικά. Να δείτε πόσες σειρές περίπου χρειάζεστε. Θα αφαιρέσετε τις 4 τελευταίες που θα κάνουμε το λαστιχάκι, τόσο, και θα μου κάνετε τις υπόλοιπες ίσχυες. Έτσι. Εγώ υπολόγισα ότι για τον εαυτό μου πρέπει να θέλω 4 σειρές ίσχυες τέτοιες και άλλες 4 σειρές με το λάστιχο. Οπότε κάντε μου τις ίσχυες, τις όσες σειρούλες εσείς θέλετε για το μάκρος που θέλετε τη ζακετούλα σας, γιατί μπορεί να τη θέλετε να την κάνετε σαν μπαλτουδάκι. Πιο μακριά. Λοιπόν, κάντε μου τις ίσχυες σειρές και μετά θα ανοίξω εγώ να κάνουμε τις 4 σειρές στο λάστιχο παρέα. Τις τελευταίες δηλαδή, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου με τις ίσχυες σειρές. Λοιπόν, φτάσαμε, κάναμε. Προσέξτε, εδώ τελειώνει το σχεδιάκι μας, έτσι, να το. Κάναμε 1, 2, 3, 4, 5 για μένα, το μάκρος που ήθελα εγώ, έτσι. 5 σειρούλες. Τώρα θα κάνουμε μία περιμετρική σειρά με ποδαράκια για να φτιάξουμε ωραία και το λαιμό μας. Και μετά θα κάνουμε άλλη μία σειρά λάστιχάκι γύρω-γύρω, έτσι εδώ όλο, και τελείωσε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε την περιμετρική μας σειρά. Είμαστε εδώ. Έχω πατήσει στη γωνίτσα τον τελευταίο μου πόντο, έτσι. Λοιπόν, πάμε στην ίδια τρυπούλα μέσα να κάνουμε άλλα 2. Για να γυρίσουμε, έτσι. 1, άρα έχουν γίνει 3 εδώ, έτσι. 3. Και πάμε τώρα. Κάθε κενό που βρίσκουμε να βάλουμε από 2 ποδαράκια. Λοιπόν, 1, 2. Στο επόμενο κενό πάλι. 1, 2.
Στο επόμενο κενό πάλι, από 2 ποδαράκια στο κάθε κενό. Είναι τα πλαϊνά μας ποδαράκια που κάναμε, οπότε πρέπει να τα καλύψουμε αυτά, γι' αυτό κάνουμε από 2. Ωραία. Τώρα φτάνουμε στο σημείο που έχουμε τους πόντους μας τους κανονικούς. Οπότε μπαίνουμε σε κάθε πόντο τώρα μέσα, λοιπόν, σε κάθε πόντο μέσα και κάνουμε από 1 ποδαράκι. Τώρα τους πόντους τους έχουμε έτοιμους. Είναι το τελείωμα του τετραγώνου μας. Οπότε μου πάτε ευθεία μέχρι επάνω και πριν φτάσουμε στο γιακά, ανοίγω για να δούμε πώς θα μαζέψουμε το γιακαδάκι μας, έτσι. Όλο μέχρι επάνω, πόντο-πόντο. 1 ποδαράκι σε κάθε πόντο. Φτάσαμε στο σημείο του σβέρκου. Τι κάνουμε εδώ? Πλέκουμε μέχρι την τρυπούλα. Βλέπετε, έχουμε άλλον 1 πόντο εδώ. Και μέσα στην τρυπούλα κάνουμε 3 ποδαράκια για να γυρίσουμε. 1, 2, 3. Και συνεχίζουμε κανονικά. Μην μου ξεχάσετε αυτόν εδώ τον πόντο που είναι στην ακρούλα, έτσι. Εδώ έχουμε 1 πόντο. Μην μου τον ξεχάσετε αυτόν. Έτσι. Πιάστηκε. 1 λεπτό. Να τον πιάσουμε καλά. Κάτι γίνεται εδώ, θα το βρούμε. Πέρασε. Ωραία. Λοιπόν. Πάμε τώρα να σας δείξω στη γωνίτσα τι θα κάνουμε. Συνεχίζουμε κανονικά μες στους πόντους μας όπως τους έχουμε. Έτσι. Λοιπόν, και μόλις φτάσουμε στη γωνία μας, εδώ, κοιτάξτε τι θα κάνουμε. Θα πάρουμε και θα κάνουμε ένα ημιτελές ποδαράκι. Θα μπούμε εδώ στο κέντρο, εκεί, και θα κάνουμε άλλο ένα ημιτελές ποδαράκι και θα μπούμε και στον πρώτο πόντο από εδώ και θα κάνουμε άλλο ένα ημιτελές ποδαράκι. Θα τα κλείσουμε όλα μαζί για να κάνουμε τη γωνίτσα μας, έτσι. Και πάμε τώρα να συνεχίσουμε μέσα στους πόντους μας μέχρι την άλλη πλευρά του σβέρκου. Μόλις φτάσω στην άλλη γωνίτσα θα το ξανακάνουμε πάλι παρέα. Φτάσαμε στην άλλη γωνίτσα του σβέρκου. Τι κάνουμε πάλι? Πιάνουμε τον έναν πόντο και κάνουμε ένα ημιτελές ποδαράκι. Μπαίνουμε εδώ στο κέντρο και κάνουμε άλλο ένα ημιτελές ποδαράκι. Και μπαίνουμε και στον πρώτο πόντο εδώ και κάνουμε άλλο ένα ημιτελές ποδαράκι και τα κλείνουμε όλα μαζί για να κάνει αυτό το ωραίο εδώ, έτσι. Να μην μας ξεχυλώσει ο σβέρκος μας. Λοιπόν, πάμε τώρα κανονικά μέχρι τη γωνίτσα, το πάμε παρέα, να κάνουμε και τα 3 μέσα που κάναμε και από την άλλη πλευρά και μετά θα σας αφήσω να μου κατεβείτε μέχρι κάτω μόνοι σας. Λοιπόν, πάμε εδώ. Μια πολύ ωραία ζακετούλα και πάρα πολύ εύκολη. Έτσι, 2 τετράγωνα είναι στην ουσία. Δεν είναι τίποτα. Είναι και το χρώμα της πάρα πολύ όμορφο όμως. Πάμε και εδώ. Να κάνουμε το ίδιο. Λοιπόν, ένα εδώ, ημιτελές. Ένα μέσα εδώ. Και ένα στο πρώτο από εδώ. Λοιπόν, πάμε τώρα στη γωνία. Ωραία. Φτάσαμε εδώ στην τρύπα μας. Λοιπόν,
Εδώ τώρα μέσα, εδώ θα κάνουμε 3. 1, 2, 3. Καλύψαμε όμως αυτό τον πόντο, δεν θα μου τον ξεχάσετε αυτόν, τον ακριανό εδώ, καλύπτεται συνήθως και δεν φαίνεται πολύ καλά. Λοιπόν, και πάμε τώρα ευθεία κάτω μέχρι να φτάσουμε στο κάτω μέρος της ζακέτας, έτσι, και ανοίγω μετά για να ξαναστρίψουμε. Φτάσαμε λοιπόν και στο κάτω μέρος της άλλης πλευράς, έτσι, λοιπόν κάνουμε 2 στο κάθε κενό, εδώ που συναντάμε, είναι το μάκρος που δώσαμε, έτσι. 2 εδώ. 2 εδώ. 2 εδώ. Λοιπόν, και εδώ τώρα πάμε στο μεσαίο, εδώ, και κάνουμε 3. 1, όχι παιδιά, όχι. Λοιπόν, μπαίνουμε και σε αυτό, γιατί έχω και αυτό αύξηση, κάνουμε και εδώ 2 ποδαράκια, αυτό τα ξεχάσαμε. Λοιπόν, και μπαίνουμε τώρα στο κέντρο που θα είχαμε τελειώσει, εδώ δηλαδή, εάν κάναμε άλλη μία σειρά, και κάνουμε 3. 2, 3. Τώρα είμαστε σωστοί. Πάμε λοιπόν τώρα στην κάτω μας πλευρά και συνεχίζουμε κανονικά με τους πόντους σε όλο το κάτω μέρος της ζακέτας. Τώρα είμαστε στο κάτω μέρος της ζακέτας. Γύρω μέχρι να φτάσουμε στην άλλη πλευρά πάλι. Όλο το μήκος της ζακέτας στο πίσω της μέρος, έτσι. Λοιπόν, κάνω και εγώ το ίδιο και ανοίγω όταν θα φτάσουμε στο σημείο που ξεκινήσαμε. Φτάσαμε λοιπόν εκεί που ξεκινήσαμε πάλι και αρχίζουμε τώρα το λαστιχάκι μας. Δηλαδή, ένα αγκαλιαστό πόντο, ένα κανονικό μισό ποδαράκι, έναν αγκαλιαστό πόντο στο επόμενο, μπροστινό δηλαδή πόντο, έτσι λέγεται, και ένα μισό στο επόμενο. Ένα πόντο έτσι, ποδαράκι, και ένα μισό στο επόμενο. Να κάνει αυτό το τελειωματάκι, το βλέπετε? Λοιπόν, εδώ είμαστε. Ένα μπροστινό ποδαράκι, ένα μισό στο επόμενο. Αυτό έτσι ακριβώς όπως είμαστε, χωρίς να αλλάξουμε τίποτα, πάμε γύρω. Έτσι. Μη μου ξεχνάτε πόντους μόνο. Ήρθαμε στο σημείο του γιακά. Το κάναμε εδώ μπροστά. Κοιτάξτε τι ωραίο που γίνεται το τελείωμά του. Έτσι, λοιπόν, πάμε στο σημείο του γιακά. Τώρα συνεχίζουμε να κάνουμε το ίδιο. Μισό ποδαράκι στο επόμενο. Εδώ πιάνουμε κανονικά το μπροστινό. Μισό ποδαράκι. Το μπροστινό. Δεν ξεχνάμε κανένα ποδαράκι, έτσι. Μισό ποδαράκι. Το μπροστινό. Μισό ποδαράκι. Κανονικά, έτσι, δεν ξεχνάμε. Κοιτάμε που έχουμε μπει, αφήνουμε ένα και μπαίνουμε στο επόμενο, έτσι, το κάτω. Λοιπόν, μισό ποδαράκι, κανονικά. Μπροστινό. Μισό ποδαράκι, έτσι. Μπροστά. Μισό ποδαράκι. Μπροστά. Εδώ τώρα που έχουμε κλείσει τα 3, τα θεωρούμε 1, έτσι παιδιά μου. Μισό ποδαράκι. Μπροστά, προσέξτε με, όλο μαζί. Εντάξει, αυτό το έχουμε κάνει 1. Οπότε το μετράμε για 1. Συνεχίζουμε κανονικά τώρα, έτσι. Λοιπόν, έτσι θα μου κάνετε γύρω τη ζακέτα.
ακριβώς με τον ίδιο τρόπο και στην από εδώ πλευρά, ακριβώς τον ίδιο τρόπο, έτσι, και μου κατεβάζετε γύρω-γύρω και το κάτω της μέρος. Όλο. Φτάνετε μέχρι εδώ δηλαδή, από εκεί που ξεκινήσαμε. Όλο γύρω-γύρω, έτσι. Λοιπόν, κλείνω, το κάνω και εγώ γύρω-γύρω όλο και ανοίγω για να τη δούμε τη ζακέτα μας τελειωμένη, έτσι. Λοιπόν, κάναμε και την τελευταία σειρά με το λαστιχάκι μας, γύρω όπως είπαμε. Το κλείσαμε εδώ πολύ προσεκτικά, δεν φαίνεται καθόλου εδώ. Και είμαστε έτοιμοι, λοιπόν, η ζακέτα μας είναι έτοιμη, είμαστε έτοιμοι να βάλουμε τα κουμπάκια. Εγώ επέλεξα αυτά τα κουμπιά, έχω πάρει τα μέτρα, δηλαδή κάπου εδώ, είναι 14 εκατοστά το κάθε κουμπάκι, μου βγήκε ακριβώς, 4 κουμπάκια. Έχει μείνει μόνο να τα ράψουμε φυσικά στην αριστερή πλευρά. Και θα σας πω και την ιστορία γιατί τα βάζουμε τα γυναικεία αριστερά και τα αντρικά δεξιά. Θα σας την πω. Λοιπόν, με προσοχή πάμε τώρα να ράψουμε τα κουμπάκια και να τη φορέσουμε να τη δούμε. Λοιπόν, γιατί αυτά μπαίνουν αριστερά στις γυναίκες και δεξιά στους άντρες. Λοιπόν, κάτσα και το ψάξα γιατί μου έκανε μεγάλη εντύπωση αυτό. Οι άντρες λοιπόν παλιά το ξύφος το βάζαν στην αριστερή τους πλευρά για να το τραβάνε με το δεξί χέρι. Όταν λοιπόν κουμπώναν τα χιτόνια αυτά που φοράγανε, δεν θέλανε να μπλέκεται το χέρι τους, δηλαδή την ώρα που πάνε να τραβήξουν το ξύφος, να μπλέκεται με το άνοιγμα του κουμπιού. Οπότε αναγκαστικά τα κουμπιά έπρεπε να μπουν στη δεξιά πλευρά και να κουμπώνει από αριστερά. Λοιπόν, στις γυναίκες τώρα, στην υψηλή κοινωνία, οι άντρες δινόντουσαν μόνοι τους. Οι γυναίκες όμως είχαν ειδικές υπηρέτριες που τις ντύνανε και τρώγαν ώρες μέχρι να τις ντύσουν. Λοιπόν, όταν λοιπόν τις ντύνανε, οι υπηρέτριες ήταν απέναντι και προσπαθούσαν να κουμπώσουν με τον τρόπο που κουμπώναν οι άντρες, αλλά δεν τους βόλευε. Οπότε αναγκαστικά γύρισαν τις κουμπότρυπες στην αντίθετη πλευρά. Δηλαδή κουμπώνανε κανονικά πλέον, αλλά αντικριστά. Γι' αυτό λοιπόν τα ανδρικά είναι αντίθετα από τα γυναικεία. Λοιπόν, και αφού τα πάμε και την ιστορία αυτή, πάμε να ράψουμε τα κουμπάκια και ανοίγω μετά να τη φορέσω, να τη δούμε. Έτσι, λοιπόν, φιλιά, ανοίγω. Ράψαμε και τα κουμπάκια, δεν χρειάστηκε να κάνουμε κουμπότρυπα, γιατί επειδή είναι ποδαράκια, αυτό περνάει άνετα μέσα, βλέπετε. Να το. Περνάει άνετα μέσα, δεν χρειάζεται να αφήσουμε κουμπότρυπα. Οπότε, τη φοράω, να τη δούμε πάνω μου, έτσι. Πάω. Τη ζακέτα μας, δεν είναι υπέροχη. Βγήκε τέλεια, παιδιά. Και ζεστή, αντί για παλτό. Ειλικρινά δηλαδή, είναι υπέροχη. Νάτι. Και το χρώμα της είναι καταπληκτικό, τα κουμπιά της πήγαν πάρα πολύ ωραία. Εγώ ήθελα να βάλω ξύλινο κουμπί, να πω την αλήθεια. Ο Παναγιώτης με έπεισε να βάλουμε αυτά. Δηλαδή μου είπε ότι ταιριάζουν πολύ περισσότερα και φαίνεται και πολύ ωραιότερη ζακέτα. Λοιπόν, και τον άκουσα, γιατί έχει πάρα πολύ ωραίες απόψεις. Τον ακούω πάντα. Λοιπόν, αυτό μπορεί να φορεθεί εξαιρετικά με ένα πολύ ωραίο λαιμό. Επίσης. Να το. Δεν είναι ωραίο ντύσιμο. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Πραγματικά. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε και εσάς. Μην ξεχάσω, πήρε 7 νήματα, ακριβώς τον πόντο, δηλαδή έμειναν 3 μέτρα. Πήρε 7 ακριβώς αυτό το χερκάι. Μπέστε με στο site, υπάρχει το χερκάι, έχει και πάρα πολλά χρώματα, να διαλέξετε. Εγώ το έκανα με όλη μου την αγάπη, το κάναμε παρέα. Εάν σας άρεσε, αφήστε μου σχόλια από κάτω γιατί τα διαβάζω κάθε πρωί και μου φτιάχνετε τη μέρα, σας το έχω πει. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Μπέστε και στο site μας, pleximo-rapsimo-και-έντυμα.gr, θα βρείτε όλα τα υλικά και έχω προσπαθήσει να τα έχω και σε πολύ καλές τιμές, η αλήθεια είναι. Μπέστε και στο Facebook, στο Instagram, έχουμε παντού, δηλαδή pleximo-rapsimo-και-έντυμα θα το βρείτε σε όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Μέχρι το επόμενό μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά!